Βλέπετε τον ποταμούσι τον Δημήτρη, πως το κατέχει το άθλημα. Εγγραφή και έκανε. Εδώ βλέπετε τον κύριο Grand Maître του είδους ποταμούσι Δημήτρη, να παλεύει με τα κύματα τα μανιασμένα. Εδώ βλέπετε τι στυλ, τι άνεση, τι δεξιότητα. Πως είναι εξαπλωμένος για την Ελλάδα και περιμένει κανένα μπούτσο να δούμε στον κόλλο. Εδώ βλέπετε, τι στυλ. Έχει ενθουσιάσει τους παρευρισκόμενους οπαδείς που μαζεύτηκαν κατά χιλιάδες για να τον αποθεώσουν. Μια από τις πολλές δεξιότητες του, το λέγεται κανόια καγιάκ. Πρωταθλητής κόσμου, πρωταθλητής και υποκόσμου. Όπως λέει και το τραγούδι, να φυσική και συστεριά για περιπολία. Βλέπετε εδώ, δεξιο κάτι έχει πάθει, δεν είναι πολύ σοβαρός ο τραυματισμός. Κύριε Ποταμούσι, θα μας κάνετε μια δήλωση, σας παρακαλώ. Τι? Ακούτε το κοινό πως τον χειροκροτεί και πως τον ενθαρρύνει να συνεχίσει αυτή την ηρωική προσπάθεια που κάνει. Το βλέπετε εδώ στο πρώτο πλάνο. Όπου μα τι στυλ, μα τι άνεση. Πάντα ποταμούσι Δημήτρη στο πρώτο πλάνο. Κοντεύει στον τερματισμό. Η νίκη είναι κοντά. Οι άλλοι έχουν φάει τη σκόνη του. Κανένας δεν μπορεί να του στερήσει το μεγάλο έπαθλο και η αιώνια δόξα και τιμή που θα συνοδεύσει αυτό το μεγάλο το κατόρθωμα. Πατήσει και τερματίζει, κυρίες και κύριοι. Τερματίζει αυτό το μαραθώνιο. Για την ειρήνη και την ελευθερία. Γιάννη, τι θα ήμουν ελευθερία, τη γυναίκα. Θέλω να τα συναισθήματά σας που καταφέρατε και τελειώσατε και τερματίσατε. Μετά τον κύκλο του καταράκτη θα κάνω τον κύκλο της Καλυμασιάς. Το Καλυμασία και δεν έχει θάλασσα, κύριε Ποταμούσι. Δεν έχει λαφάμ. Τώρα μου τα καλό. Βλέπετε άλλο έναν πολύ γενναίο και θελοντικό νέο να προσπαθεί να πατήσει, να βάλει τα πατουσάκια του στα βήματα που χάραξε μεγάλο Ποταμούσι. Δεν ξέρουμε αν θα τα καταφέρει και ελπίζουμε να μας χαρίσει πολλές στιγμές συγκίνησης και αγωνίας. Η συνέχεια στο επόμενο επεισόδιο, κυρίες και κύριοι. Γεια σας!